Ένας εργάτης αφιερωμένος στη νυχτερινή συλλογή λάτεξ βίωσε ένα τρομακτικό γεγονός που σημάδευσε τη ζωή του για πάντα. Εκείνο το βράδυ προχωρούσε μόνος μέσα στο δάσος, καθοδηγούμενος μόνο από το αδύναμο φως του φακού του, ενώ η συνηθισμένη σιωπή έμοιαζε πιο βαριά από ποτέ. Ξαφνικά άρχισε να ακούει παράξενους ήχους γύρω του, κλαδιά που έσπαγαν αργά, μακρινούς ψιθύρους και έναν παγωμένο άνεμο που μετέφερε έναν ανησυχητικό θρήνο ανάμεσα στα σκοτεινά δέντρα. Η ανησυχία μεγάλωνε μέσα του, μέχρι που μετατράπηκε σε έντονο φόβο που ένιωθε σε όλο του το σώμα. Παρόλα αυτά, παρακινημένος από το καθήκον του και μια επικίνδυνη περιέργεια, αποφάσισε να συνεχίσει προσεκτικά για να ανακαλύψει την προέλευση αυτών των ενοχλητικών ήχων που έμοιαζαν να τον περικυκλώνουν. Όταν έστρεψε το φακό προς τη βλάστηση, διέκρινε μια ακίνητη φιγούρα καλυμμένη με λευκό ένδυμα. Η εμφάνισή της ήταν αφύσικη και έδινε την αίσθηση ότι δεν ανήκε σε αυτόν τον κόσμο. Τα σκοτεινά μάτια της οντότητας καρφώθηκαν πάνω του, προκαλώντας ένα βαθύ ψύχος που διέτρεξε την πλάτη του και παρέλειψε τα πόδια του. Η ατμόσφαιρα έγινε αποπνικτική. Χωρίς να σκεφτεί, άφησε τα εργαλεία του και έφυγε τρέχοντας απελπισμένος χωρίς να κοιτάξει πίσω. Από εκείνη τη νύχτα δεν επέστρεψε ποτέ και αποφεύγει να μιλά για το περιστατικό, γιατί κάθε ανάμνηση ξυπνά τον ίδιο απόλυτο τρόμο. Το ανησυχητικό αυτό βίντεο δημοσιεύτηκε στο Instagram από έναν χρήστη με το όνομα StepanLee886 και προκάλεσε έντονες αντιδράσεις σε γονείς και θεατές παγκοσμίως. Το υλικό δείχνει μια σκηνή που θα μπορούσε εύκολα να εξελιχθεί στον χειρότερο εφιάλτη κάθε πατέρα ή μητέρας που ανησυχεί για την ασφάλεια του παιδιού του. Ο άνδρας που καταγράφει το βίντεο βρίσκεται σε εξωτερικό χώρο μαζί με τη μικρή του κόρη, σε μια περιοχή γεμάτη δέντρα και πυκνούς θάμνους. Από τις πρώτες στιγμές γίνεται ξεκάθαρο ότι κάτι δεν πάει καλά. Το κορίτσι δείχνει επανειλημμένα προς το βάθος του τοπίου, εμφανώς τρομαγμένο και νευρικό. Η συμπεριφορά του δεν μοιάζει με παιδική φαντασία, αλλά με αντίδραση σε μια πραγματική απειλή. Ο πατέρας, ανήσυχος, αρχίζει να φωνάζει προς την κατεύθυνση που δείχνει η κόρη του, ρωτώντας ποιος βρίσκεται εκεί. Καμία απάντηση δεν ακούγεται. Παρόλα αυτά, ο άνδρας αποφασίζει να πλησιάσει προσεκτικά για να καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει. Καθώς προχωρά, γίνεται προφανές ότι δεν υπάρχει άνθρωπος κρυμμένος ανάμεσα στη βλάστηση. Αυτό που διακρίνεται έχει μια μορφή αφύσικη, κάτι που δεν ταιριάζει με κανένα γνωστό ζώο. Το πλάσμα φαίνεται να έχει δυσανάλογα άκρα, με χέρια υπερβολικά μακριά σε σχέση με τα πόδια του, δημιουργώντας μια εικόνα απόλυτα τρομακτική. Η σκηνή θυμίζει έντονα σκηνικό ταινίας τρόμου χαμηλού κόστους, αλλά υψηλής έντασης. Πατέρας και κόρη, παρασυρμένοι από φόβο και σύγχυση, προσπαθούν να το ακολουθήσουν. Σε κάποια στιγμή, το παιδί του αποπαλεί δαίμονα. Παρά τις προσπάθειές τους, το πλάσμα εξαφανίζεται ξαφνικά, σαν να απορροφήθηκε από το ίδιο το περιβάλλον. Το περιστατικό σημειώθηκε αργά τη νύχτα μέσα σε ένα νοσοκομείο που βρίσκεται στη Χιλή, ένα παλιό κτίριο με τμήματα που παραμένουν εγκαταλειμμένα εδώ και χρόνια. Ο νυχτερινός φύλακας εκτελούσε τη συνηθισμένη περιπολία του όταν άκουσε ανεξήγητους θορύβους να προέρχονται από μια κλειστή πτέρυγα. Οι ήχοι ήταν απότομοι και ακανόνιστοι, σαν χτυπήματα που αντιχούσαν στους άδειους διαδρόμους. Παρά τον φόβο του, αποφάσισε να ελέγξει την κατάσταση. Κρατώντας φακό, προχώρησε προσεκτικά, φωτίζοντας σκουριασμένες πόρτες, παλιά φορεία και τοίχους φθαρμένους από την υγρασία. Η σιωπή ήταν αποπνικτική και κάθε βήμα μεγάλωνε την ένταση.
Ξαφνικά, χωρίς καμία προειδοποίηση, ένα αντικείμενο εκτοξεύθηκε από το σκοτάδι με αφύσικη δύναμη. Διέσχισε τον διάδρομο με τρομακτική ταχύτητα και χτύπησε βίαια πριν χαθεί στις σκιές. Ο Κρότος παρέλυσε τον φύλακα από τον δρόμο. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν μπορούσε να κινηθεί. Δεν υπήρχε κανείς γύρω, ούτε λογική εξήγηση. Πανικόβλητος έκανε πίσω, χωρίς να πάρει τα μάτια του από το σημείο. Αργότερα, ελέγχοντας τις κάμερες, διαπίστωσε ότι το αντικείμενο εμφανίστηκε κυριολεκτικά από το πουθενά. Το περιστατικό παραμένει ανεξήγητο και συνεχίζει να προκαλεί φόβο στο προσωπικό, ενισχύοντας την αίσθηση ότι το νοσοκομείο κρύβει κάτι σκοτεινό τις νύχτες. Η κάμερα ταμπλό ενός αυτοκινήτου που κινούνταν σε έναν ήσυχο δρόμο κατέγραψε μια ανησυχητική στιγμή όταν εμφανίστηκε μια γυναίκα ντυμένη στα λευκά, ακίνητη και μόνη στην άκρη του δρόμου. Η σκηνή τράβηξε αμέσως την προσοχή, καθώς η φιγούρα έμοιαζε παράκερη και δημιουργούσε μια περίεργη αίσθηση δύσκολη να εξηγηθεί. Παρατηρώντας προσεκτικά το βίντεο, διακρίνεται καθαρά ένα άτομο με λευκά ρούχα και μακριά μαλλιά, γυρισμένο με την πλάτη προς τον δρόμο ή κοιτώντας προς το κοντινό δάσος. Ο οδηγός, αμφιβάλλοντας για όσα είδε, επανέπαιξε την καταγραφή από το ταμπλό, επιβεβαιώνοντας ότι η φιγούρα είχε όντως καταγραφεί. Ένας άντρας από το κανάλι Ρόγκι και Πένι είναι εντελώς εξαντλημένος από τα παράξενα γεγονότα που συμβαίνουν συνεχώς στο σπίτι του. Αντικείμενα πέφτουν από ράφια, τραπέζια και άλλες επιφάνειες χωρίς κανένα προφανές λόγο, σαν να υπάρχει μια αόρατη δύναμη που παίζει με την υπομονή του. Για να αποκαλύψει την αλήθεια, αποφασίζει να χρησιμοποιήσει μια παλιά και απλή μέθοδο. Καλύπτει ολόκληρο το πάτωμα με ένα παχύ στρώμα αλευγιού. Η κάμερα ξεκινά να καταγράφει κάθε κίνηση με προσοχή και η ένταση στην ατμόσφαιρα αυξάνεται συνεχώς. Ξαφνικά, μερικά αντικείμενα αρχίζουν να πέφτουν μόνα τους, χωρίς καμία λογική εξήγηση. Στη συνέχεια, εμφανίζονται καθαρά ανθρώπινα αποτυπώματα στο αλεύρι, παρόλο που κανείς δεν φαίνεται να βρίσκεται στον χώρο. Τα αποτυπώματα διασχίζουν το δωμάτιο, γλιστράνε αλαφρά και χτυπούν άλλα αντικείμενα στο πέρασμά τους. Μέσα στο χάος, ένα κερί πάνω στο τραπέζι ανάβει μόνο του, ενισχύοντας την αίσθηση μυστηρίου και φόβου. Τα ίχνη ολοκληρώνουν τη διαδρομή τους και εξαφανίζονται απότομα, σαν η αόρατη παρουσία να έχει φύγει. Το βίντεο δημοσιεύεται και εκατομμύρια άνθρωποι το παρακολουθούν, με τους θεατές να χωρίζονται ανάμεσα σε όσους πιστεύουν σε φαινόμενο υπερφυσικό και σε εκείνους που θεωρούν ότι πρόκειται για έξυπνο ψεύτικο σκηνικό. Στη σελίδα ενός χρήστη στο Instagram δημοσιεύτηκε ένα απολύτως ανατριχιαστικό βίντεο, το οποίο πολύ γρήγορα έγινε viral, συγκεντρώνοντας πάνω από 22 εκατομμύρια προβολές από έκπληκτου θεατές. Οι εικόνες, καταγεγραμμένες από μια σταθερή κάμερα ασφαλείας, καταγράφουν ένα βαθιά ανησυχητικό περιστατικό που φέρεται να συνέβη σε ένα call center στην Καράτσι, Πακιστάν, κατά τη διάρκεια ενός κανονικού νυχτερινού ωραρίου εργασίας. Στο βίντεο φαίνεται ένας εργαζόμενος εμφανώς τρομοκρατημένος να αντιδρά σε ξαφνικά και ανεξήγητα γεγονότα, τρέχοντας πανικόβλητος έξω από το δωμάτιο και εγκαταλείποντας τον χώρο εργασίας του, ενώ η κάμερα συνεχίζει να καταγράφει αθόρυβα τις άμεσες συνέπειες του μυστηριώδους γεγονότος. Η περιγραφή που συνοδεύει το βίντεο εξηγεί ότι παρόμοια περίεργα περιστατικά δεν είναι σπάνια για τους υπαλλήλους αυτού του συγκεκριμένου call center κατά τις νυχτερινές βάρδιες. Παρόλο που αυτή φέρεται να είναι η πρώτη φορά που ο συγκεκριμένος άνδρας βιώνει προσωπικά ένα από αυτά τα φαινόμενα, μερικοί σκεπτικοί θεατές υποστηρίζουν ότι όλο αυτό θα μπορούσε να είναι μια επιτηδευμένη σκηνοθεσία, επισημαίνοντας μια ασυνήθιστη αντανάκλαση κάτω από μια μαύρη καρέκλα ως πιθανό στοιχείο χεραγώγησης. Στις 18 Φεβρουαρίου 2025, το αεροδρόμιο Γκαζιάντεπ, που βρίσκεται στο νοτιοανατολικό τμήμα της Τουρκίας, αναγκάστηκε να αναστείλει προσωρινά όλες τις λειτουργίες του με απόλυτα απρόβλεπτο τρόπο μετά από πολλαπλές επίγουσες αναφορές για ένα άγνωστο υπτάμενο αντικείμενο που εισέβαλε επικίνδυνα στον ελεγχόμενο εναέριο χώρο.
Περίπου στις 1 η ώρα τοπική ώρα, πολλοί έμπειροι εμπορικοί πιλότοι που πλησίαζαν για προσγείωση ανέφεραν ταυτόχρονα οπτική παρατήρηση ενός έντονα φωτεινού αντικειμένου που αιωρείτο ανεξήγητα στον αέρα σε ύψος περίπου 2.400 μέτρων. Το αντικείμενο παρέμεινε ακίνητο, αντιπροσωπεύοντας έναν πιθανώς καταστροφικό κίνδυνο για την πολιτική αεροπορία. Οι διαθέσιμες ηχογραφήσεις καταγράφουν με ανατριχιαστική ακρίβεια τη στιγμή κατά την οποία οι πιλότοι ενημερώνουν προσεκτικά τους επιβάτες για την ανώμαλη κατάσταση που παρατηρούν. Το πραγματικά ανεξήγητο είναι ότι παρά τις πολλαπλές ανεξάρτητες οπτικές επιβεβαιώσεις από διαφορετικές γωνίες και αποστάσεις, τα προηγμένα ραντάρ του αεροδρομίου απέτυχαν πλήρως να εντοπίσουν ή να παρακολουθήσουν το αντικείμενο. Αυτή η απολύτως αδύνατη αντίφαση μεταξύ της ανθρώπινης όρασης και της πλήρους απουσίας ραντάρ δημιούργησε άμεσες ανησυχίες για την αεροπορική ασφάλεια, οδηγώντας στην πρωτοφανή απόφαση να σταματήσουν όλες οι πτήσεις για περίπου 1 ώρα, ενώ διερευνούνταν το φαινόμενο. Η διοίκηση κινητοποίησε όλους τους διαθέσιμους πόρους, επιθεωδώντας κάθε τομέα του εναέριου χώρου, αν και τα συστήματα ραντάρ συνέχιζαν να μην καταγράφουν καμία ανομαλία. Το αντικείμενο, αν και καθαρά ορατό στους πιλότους, φαινόταν εντελώς αόρατο στα ηλεκτρονικά όργανα. Τελικά, για να μειωθεί ο πανικός και να δοθεί μια καθησυχαστική εξήγηση, οι αρχές πρότειναν προσεκτικά ότι πιθανώς επρόκειτο για μη εξουσιοδοτημένο drone που λειτουργούσε παράνομα. Οι κανονικές λειτουργίες αποκαταστάθηκαν γύρω στις 23 η ώρα, αλλά τα ανησυχητικά ερωτήματα για τη φύση του αντικειμένου παρέμειναν αναπάντητα, αφήνοντας ειδικούς και παρατηρητές έκπληκτους για το πώς κάτι μπορεί να είναι ορατό στο ανθρώπινο μάτι, αλλά εντελώς αόρατο για την τεχνολογία εντοπισμού υπτάμενων αντικειμένων. Μια ομάδα νεαρών γυναικών βρισκόταν συγκεντρωμένη σε ένα σπίτι ένα συνηθισμένο απόγευμα, νιώθοντας βαρεμάρα χωρίς κάτι να κάνουν. Για να περάσουν την ώρα τους, αποφάσισαν να ξεκινήσουν μια ζωντανή μετάδοση και να μιλήσουν με τους ακόλουθούς τους. Καθώς γελούσαν και συνομιλούσαν μπροστά στην κάμερα, η προσοχή τους ήταν στραμμένη στην οθόνη και στα σχόλια. Όλα φαίνονταν φυσιολογικά. Ωστόσο, πίσω τους συνέβαινε κάτι τρομακτικό. Στις σκάλες εμφανίστηκε ξαφνικά μια ανησυχητική μορφή. Ήταν μόνο ένα κεφάλι με μακριά, ίσια μαλλιά. Το πρόσωπό του, χλωμό σαν τον θάνατο, τις παρακολουθούσε από τις σκιές. Η παρουσία έμενε ακίνητη, παρατηρώντας τις σιωπηλά. Αυτό το βίντεο δημοσιεύτηκε στο TikTok από έναν χρήστη με το όνομα Dreadlim21 και προκάλεσε έντονη αναστάτωση σε όσους το παρακολούθησαν. Στην αρχή της καταγραφής, μια γυναίκα φαίνεται να βρίσκεται ήρεμα ξαπλωμένη στο κρεβάκι της μαζί με τον σκύλο της, δημιουργώντας μια αίσθηση ασφάλειας και καθημερινότητας. Τίποτα δεν προμηνύει το τρομακτικό γεγονός που ακολουθεί. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, η κάμερα αποκαλύπτει κάτι εντελώς ανεξήγητο. Στο πάτωμα του δωματίου εμφανίζεται το πρόσωπο μιας άγνωστη γυναίκας, ακίνητο και τοποθετημένο σε αφύσικη στάση, στραμμένο προς το κρεβάτι. Η γυναίκα που κατέγραψε το βίντεο δηλώνει ότι δεν γνωρίζει ποια είναι και ότι δεν υπήρχε κανείς άλλος στο σπίτι εκείνη τη στιγμή. Ακόμα πιο ανησυχητικό είναι το γεγονός ότι ο σκύλος δεν αντιδρά με τρόπο που θα περίμενε κανείς. Πολλοί χρήστες θεωρούν ότι πρόκειται για παραφυσικό φαινόμενο, αν και δεν υπάρχει ξεκάθαρη εξήγηση. Ένας άνδρας καταγράφει την ενέργεια και τον ενθουσιασμό μιας υπαίθριας συναυλίας, προσπαθώντας να αποτυπώσει τη χαρά των ανθρώπων που απολαμβάνουν ζωντανή μουσική κάτω από τον ανοιχτό ουρανό. Στόχος του είναι απλώς να διατηρήσει στιγμές ευτυχίας, συλλογικής εφορίας και ανθρώπινης σύνδεσης που χαρακτηρίζουν τέτοια πολιτιστικά γεγονότα. Η κάμερα κινείται αργά μέσα στο πλήθος, δείχνοντας θεατές να χορεύουν, να τραγουδούν και να κινούνται στον ρυθμό. Τότε εμφανίζεται κάτι ανησυχητικό στο βάθος.
Ανάμεσα στο κοινό διακρίνεται καθαρά μια φιγούρα που δεν ταιριάζει στο γιορτινό περιβάλλον. Παραμένει ακίνητη, σιωπηλή, ντυμένη με λευκό ένδυμα που έρχεται σε έντονη αντίθεση με τα πολύχρωμα ρούχα των άλλων παρευρισκομένων. Κατά τη διάρκεια εργασίας σε μια παλιά αγροοικία τις πρώτες ώρες ενός παγωμένου πρωινού, ένας χρήστης του Reddit κατέγραψε σε βίντεο κάτι που άλλαξε για πάντα την αντίληψή του για την πραγματικότητα. Βρισκόταν μέσα σε ένα παλιό κοτέτσι, προσπαθώντας να επιδιορθώσει περίπλοκα ηλεκτρικά προβλήματα σε ένα κτίσμα απομονωμένο από τα υπόλοιπα της φάρμας. Η εργασία σχετιζόταν με ένα τροχόσπιτο που βρισκόταν περίπου 200 πόδια μακριά, συνδεδεμένο με την κύρια παροχή ρεύματος. Χωρίς κάποια ξεκάθαρη αιτία, ένιωσε την παρόρμηση να τραβήξει ένα σύντομο βίντεο του εσωτερικού χώρου. Όλα έδειχναν φυσιολογικά στην αρχή, χωρίς τίποτα το ασυνήθιστο να τραβά την προσοχή. Ωστόσο, στα τελευταία δευτερόλεπτα της καταγραφής, συνέβη κάτι που αψηφά κάθε λογική εξήγηση. Μια λεπτή, σκοτεινή φιγούρα εμφανίζεται αργά από το πλαίσιο μιας πόρτας, σχεδόν συγχωνευμένη με τις σκιές. Το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο είναι ότι η μοναδική είσοδος και έξοδος του κτηρίου βρισκόταν πίσω του εκείνη τη στιγμή. Όλες οι υπόλοιπες πόρτες ήταν κλειδωμένες και αδύνατον να ανοιχτούν από μέσα. Ο άνδρας έτρεξε έντρομος προς τους συναδέλφους του, υποψιαζόμενος μια κακόγουστη φάρσα. Εκείνοι όμως μιλούσαν ήρεμα με τον ιδιοκτήτη του τροχόσπιτου και ορκίστηκαν πως δεν είχαν πλησιάσει το κοτέτσι για τουλάχιστον 20 λεπτά. Μέχρι σήμερα, κανείς δεν γνωρίζει τι πραγματικά εμφανίστηκε εκείνο το πρωινό. Μια παρέα ανδρών που χαλάρωνε ήρεμα σε ένα καφέ άρχισε να νιώθει έντονη ανησυχία όταν παρατήρησε την παρουσία κάτι παράξενου σε μια σκοτεινή περιοχή δίπλα στο κατάστημα. Καθώς παρακολουθούσαν πιο προσεκτικά, ένα ανατριχιαστικό συναίσθημα τους διαπέρασε. Όπως φαίνεται στο βίντεο, ανάμεσα στους σκοτεινούς θάμνους στέκεται ακίνητη μια γυναικεία φιγούρα ντυμένη στα λευκά, με εξαιρετικά χλωμό πρόσωπο, που μοιάζει να τους παρακολουθεί επίμονα. Η φιγούρα γέρνει αργά το κεφάλι της, αυξάνοντας αμέσως την ένταση και δημιουργώντας μια βαριά, ανησυχητική ατμόσφαιρα. Η παρουσία αυτή προκαλεί έντονη περιέργεια αλλά και φόβο στους άνδρες, οι οποίοι δεν τολμούν να πλησιάσουν. Παραμένουν στις θέσεις τους, παρατηρώντας σιωπηλά και αναρωτώμενοι τι ακριβώς είναι αυτό που βλέπουν και αν αποτελεί πραγματικό κίνδυνο. Μια γυναίκα ονόματι Διάνα δημοσίευσε πρόσφατο μια σειρά από βίντεο στο λογαριασμό της, τα οποία προκάλεσαν μεγάλη συζήτηση στην παραψυχολογική κοινότητα, και αυτό για καλό λόγο. Στο πρώτο βίντεο, η Διάνα καταγράφει έξω από το σπίτι της, ενώ αρκετές περιπολίες της αστυνομίας φτάνουν με αναμένους σιρήνες, προκαλώντας σύγχυση τόσο στη Διάνα όσο και στον άνδρα που ζει μαζί της. Στη συνέχεια, οι εικόνες δείχνουν αρκετούς αστυνομικούς μπροστά από ένα τροχόσπιτο, προσπαθώντας να επικοινωνήσουν με κάποιον που φαίνεται να βρίσκεται μέσα. Στο δεύτερο βίντεο, εμφανίζεται η σιλουέτα ενός παιδιού μπροστά στο αστυνομικό όχημα, αλλά όταν ο αστυνομικός περνάει, η σιλουέτα εξαφανίζεται και επανεμφανίζεται στιγμιαία. Στο τρίτο βίντεο, η Διάνα και ο άνδρας μπαίνουν στο τροχόσπιτο και βιώνουν τρομακτικά γεγονότα, όπως η πτώση ενός νεκρού κορακιού από την οροφή. Αποκαλύπτεται επίσης ότι ο νεκρός άνδρας είχε ένα παιδί που είχε πεθάνει πριν πολλά χρόνια, δημιουργώντας την ερώτηση αν το φάντασμα που εμφανίστηκε μπροστά στο αστυνομικό όχημα είναι το ίδιο παιδί. Αργότερα, η Διάνα δημοσιεύει ένα βίντεο εξηγώντας ότι δεν γνωρίζει πλήρως την ιστορία του άνδρα ή του παιδιού και αναφέρει ότι ο άνδρας πέθανε από φυσικά αίτια, πιθανότατα καρδιακή προσβολή ή πρόβλημα με τον βηματοδότη του. Κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας ερωτήσεων-απαντήσεων, η Διάνα δήλωσε ότι δεν είναι σίγουρη για την παρουσία του φαντάσματος ενός κοριτσιού, αν και παραδέχεται ότι θα μπορούσε να ήταν απλώς μια αντανάκλαση. Επιβεβαίωσε επίσης ότι δεν υπάρχουν προηγούμενα περιστατικά παραφυσικών φαινομένων στην περιοχή. Τα βίντεο αυτά δείχνουν καθαρά ότι τα γεγονότα είναι ανησυχητικά, δύσκολα εξηγήσιμα και αφήνουν τον θεατή να αναρωτιέται αν αυτό που είδε ήταν πραγματικό ή μια σύμπτωση και μια υποκειμενική αντίληψη.
Η σιλά της Διάνας ξεχωρίζει για την ποικιλία των φαινομένων, τις διακεκομένες σιλουέτες και την αντίδραση των αστυνομικών, δημιουργώντας ένα μυστήριο που συνεχίζει να γοητεύει και να τρομάζει, ενώ το τραγικό πλαίσιο του άνδρα και του παιδιού του προσθέτει επιπλέον συναισθηματικό βάθος και ένταση. Αυτή η καταγραφή προέρχεται από έναν χρήστη του Reddit γνωστό ως Vic και απεικονίζει ένα φαινόμενο που εκτιλήσεται στο νυχτερινό ουρανό πάνω από τη Χονολουλού της Χαβάης και το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο να εξηγηθεί με λογικό τρόπο. Το βίντεο ξεκινά με τον δημιουργό να βρίσκεται έξω μέσα στη νύχτα και να στρέφει την κάμερά του προς τον σκοτεινό ουρανό, εμφανώς γοητευμένος αλλά και μπερδεμένος από κάτι που παρατηρεί ψηλά. Στα πρώτα δευτερόλεπτα είναι δύσκολο να διακρίνει κανείς τι ακριβώς προκαλεί αυτή την αντίδραση, όμως πολύ γρήγορα γίνεται απολύτως ξεκάθαρο και αδύνατο να αγνοηθεί. Μια σειρά από παράξενα λαμπερά φώτα εμφανίζονται να αιωρούνται στον ουρανό, κινούμενα με τρόπο που προκαλεί σοκ και δέος στους ανθρώπους που παρακολουθούν από το έδαφος. Τα φώτα αρχικά κινούνται αργά, αλλά στη συνέχεια επιταχύνουν απότομα, αλλάζοντας κατεύθυνση και σχηματίζοντας ακριβή γεωμετρικά μοτίβα που φαίνονται απολύτως συντονισμένα. Δεν παράγουν κανέναν ήχο και η κίνησή τους μοιάζει να αψηφά τους γνωστούς νόμους της φυσικής. Καθώς το βίντεο εξελίσσεται, η αίσθηση του μυστηρίου εντείνεται αφού τα φώτα εκτελούν ελιγμούς αδύνατους για οποιαδήποτε γνωστή πολιτική ή στρατιωτική υπτάμενη τεχνολογία. Για τον λόγο αυτό, πολλοί θεατές πιστεύουν ακράδαντα ότι πρόκειται για αυθεντική απόδειξη ύπαρξης αγνώστων υπτάμενων αντικειμένων ή ακόμα και εξωγήινων επισκεπτών που παρατηρούν τη Γη. Παρότι κάποιοι σκεπτικιστές προτείνουν εναλλακτικές εξηγήσεις, όπως μυστικά στρατιωτικά πειράματα ή οπτικές ψευδαισθήσεις λόγω ατμοσφαιρικών συνθηκών, καμία θεωρία δεν καταφέρνει να εξηγήσει πλήρως την ακρίβεια, τον συγχρονισμό και τη μη φυσιολογική συμπεριφορά των φώτων. Στις 5 Μαρτίου 2024, ένα τρομακτικό γεγονός συγκλώνησε τη ζωή της Χέιλι, μιας μητέρας που για χρόνια αφιέρωνε χρόνο και φροντίδα στη δημιουργία της προσωπικής της συλλογής από κούκλες, χωρίς ποτέ να φανταστεί ότι αυτό το αθώο πάθος θα εξελισσόταν σε εφιάλτη. Στην αρχή τίποτα δεν έμοιαζε ανησυχητικό, όμως σταδιακά άρχισαν να συμβαίνουν παράξενα περιστατικά. Κούκλες που άλλαζαν θέση μόνες τους, ανεξήγητη ήχη τη νύχτα και μια μόνιμη αίσθηση ότι κάτι παρακολουθούσε κάθε κίνηση μέσα στο σπίτι. Η Χέιλι προσπάθησε να αγνοήσει αυτά τα σημάδια, αποδίδοντάς τα στην κούραση ή στη φαντασία της, μέχρι που ένα βράδυ τα γεγονότα πήραν μια τρομακτική τροπή. Περίπου στις 11 το βράδυ, ενώ το σπίτι βρισκόταν σε απόλυτη ησυχία, ένας παράξενος ήχος άρχισε να ακούγεται από κάτω από το κρεβάτι της μικρής της κόρης, μια μελωδία αλόκοτη και ανατριχιαστική που δεν έμοιαζε με τίποτα φυσιολογικό. Η μικρή, γεμάτη περιέργεια, πλησίασε για να δει από πού προερχόταν ο ήχος, χωρίς να γνωρίζει τον κίνδυνο που την περίμενε. Ξαφνικά, μια αόρατη δύναμη φάνηκε να την αρπάζει και να τη σέρνει βίαια κάτω από το κρεβάτι, σαν να την τραβούσαν χέρια που δεν μπορούσε κανείς να δει. Οι κραυγές της γέμισαν το σπίτι, προκαλώντας πανικό στη Χέιλι, η οποία έτρεξε αμέσως στο δωμάτιο και με απελπισμένη προσπάθεια κατάφερε να τραβήξει το παιδί της έξω την τελευταία στιγμή. Παρά τη διάσωσή της, ο τρόμος δεν τελείωσε εκεί. Παρακινουμένη από σχόλια ανθρώπων που παρακολουθούσαν την ιστορία της στο διαδίκτυο, η Χέιλι αποφάσισε να κοιτάξει η ίδια κάτω από το κρεβάτι, όπου ανακάλυψε κάτι τόσο ανησυχητικό που επιβεβαίωσε πως στο σπίτι τους υπήρχε μια σκοτεινή παρουσία, κάτι που ξεπερνούσε κάθε λογική εξήγηση.
Τρομακτικοί ήχοι ακούγονται κοντά σε μια αποθήκη οικοδομικών υλικών δίπλα στα έργα του Τρεν Μάια στη Χερσόνησο του Ιουκατάν, στο Μεξικό. Οι μάρτυρες περιγράφουν αυτούς τους ήχους ως έντονες κραυγές ή θρήνους, σαν να πρόκειται για συνδυασμό βρυχυθμών, πνιγμένων στεναγμών ή συνεχών κραυγών πόνου, σαν κάποιος ή κάτι να υποφέρει αδιάκοπα και έντονα. Οι κάτοικοι αναφέρουν ότι οι ήχοι είναι πιο δυνατοί τις πρώτες πρωινές ώρες, όταν οι περισσότεροι κοιμούνται, προκαλώντας τρόμο και εικασίες για την προέλευσή τους. Κάποιοι πιστεύουν ότι μπορεί να πρόκειται για χαμένα ζώα ή θορύβους μηχανών, ενώ άλλοι υποστηρίζουν ότι είναι υπερφυσικές εμφανίσεις που συνδέονται με τοπικούς μύθους για πνεύματα και μυστηριώδεις οντότητες στην περιοχή. Ένα βίντεο που κατέγραψε ένας γείτονας δείχνει καθαρά την ένταση του φαινομένου και έχει κοινοποιηθεί στα κοινωνικά δίκτυα, προκαλώντας έντονες συζητήσεις. Ανεξάρτητα από την εξήγηση, αυτοί οι ήχοι δημιουργούν αίσθηση βαθιάς ανησυχίας και κανείς δεν ξέρει με βεβαιότητα τι συμβαίνει εκεί κάθε νύχτα. Τελικά, η απόφαση για το τι πιστεύεις ότι συμβαίνει ανήκει αποκλειστικά σε εσένα. Ένας λογαριασμός στο TikTok με το όνομα Darkcha προκάλεσε έντονο ενδιαφέρον όταν άρχισε να δημοσιεύει βίντεο στα οποία υποστηρίζει ότι το σπίτι του βιώνει μια σειρά από ανεξήγητα γεγονότα. Στο πρώτο βίντεο, ο δημιουργός καταγράφει διάφορους χώρους του σπιτιού του τη στιγμή που τα φώτα αρχίζουν να ανάβουν και να σβήνουν μόνα τους, χωρίς καμία ανθρώπινη παρέμβαση. Το φαινόμενο επαναλαμβάνεται αρκετές φορές και δημιουργεί μια ανησυχητική ατμόσφαιρα που προκαλεί ένταση στον θεατή. Σύμφωνα με τον ίδιο, δεν υπάρχει κάποιο γνωστό ηλεκτρολογικό πρόβλημα που να μπορεί να εξηγήσει το συμβάν. Ωστόσο, το πιο τρομακτικό στοιχείο εμφανίζεται σε ένα δεύτερο βίντεο που δημοσιεύτηκε αργότερα. Εκεί φαίνεται η γάτα του σπιτιού να κοιτάζει επίμονα ένα άδειο σημείο του χώρου, κινούμενη νευρικά σαν να αντιλαμβάνεται κάτι αόρατο. Η συμπεριφορά του ζώου θεωρήθηκε ιδιαίτερα ανησυχητική από πολλούς χρήστες, ειδικά από όσους πιστεύουν ότι τα ζώα μπορούν να αισθανθούν παρουσίες πέρα από την ανθρώπινη αντίληψη. Στα σχόλια, κάποιοι προσπαθούν να δώσουν λογικές εξηγήσεις, όπως ηλεκτρικές βλάβες ή η φυσιολογική συμπεριφορά ζώων. Άλλοι όμως επιμένουν ότι ο συνδυασμός των γεγονότων δείχνει ξεκάθαρα παραφυσική δραστηριότητα μέσα στο σπίτι. Το τελευταίο βίντεο που θέλουμε να μοιραστούμε παρουσιάζει πραγματικά ανατριχιαστικά πλάνα που καταγράφηκαν από μια οικιακή κάμερα ασφαλείας και ανέβηκαν στο TikTok από τον χρήστη Alexander Helbert. Πολλοί θεατές έχουν χαρακτηρίσει αυτό το βίντεο ως εντυπωσιακή απόδειξη ενός παραφυσικού φαινομένου. Μιας φαντασματικής γάτας που εκτελεί τις νυχτερινές της δραστηριότητες με απόλυτα φυσικό τρόπο. Εάν παρατηρήσετε προσεκτικά, θα διαπιστώσετε κάτι που είναι αδύνατο σύμφωνα με τους γνωστούς νόμους της φυσικής. Το σώμα της γάτας γίνεται σταδιακά διάφανο, σαν να εξαφανίζεται αργά μπροστά στην κάμερα. Κάθε της κίνηση είναι ανησυχητική και αδύνατο να εξηγηθεί λογικά, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα φόβου και δέους στους θεατές. Ένα σύντομο αλλά βαθιά παράξενο βίντεο που ανέβηκε στο TikTok από τον χρήστη Μυστήριος Παρανορμάλης κατέγραψε μια στιγμή που αμφισβητεί κάθε λογική και ορθολογική εξήγηση. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού άρχισε να τραβά βίντεο αμέσως με το κινητό του όταν παρατήρησε ότι τα κατοικίδια σκυλιά του συμπεριφέρονταν με ασυνήθιστα ανήσυχο τρόπο μέσα στο σπίτι. Καθώς η κάμερα καταγράφει τη σκηνή, συμβαίνει κάτι ανησυχητικό. Ένα μικρό παιδικό πλαστικό αυτοκινητάκι, το οποίο ήταν ακίνητο στο πάτωμα του σαλονιού, αρχίζει ξαφνικά να κινείται μόνο του. Διανύει αρκετά μέτρα χωρίς κανείς να το αγγίζει ή να το σπρώχνει. Δεν φαίνονται σχοινιά, μαγνήτες ή άλλες παρεμβάσεις. Τα ζώα αντιδρούν έντονα, ενισχύοντας την αίσθηση του ανεξήγητου φαινομένου. Λέγεται πως μια ομάδα ιδιωτικών ερευνητών προσλήφθηκε για να διερευνήσει την ανεξήγητη εξαφάνιση του γιου ενός τοπικού δημάρχου.
Από την αρχή τέθηκε ως όρας κάθε στάδιο της αποστολής να καταγράφεται σε βίντεο, ώστε τα ευρήματα να παρουσιαστούν αργότερα ως αποδείξεις στον άνθρωπο που τους είχε αναθέσει την υπόθεση. Με ελάχιστες πληροφορίες και αρκετές δυσίωνες προειδοποιήσεις, η ομάδα κατευθύνθηκε σε μια απομονωμένη περιοχή, εγκαταλελειμμένη εδώ και χρόνια και γνωστή για τη σκοτεινή της φήμη. Το τοπίο έμοιαζε αφιλόξενο. Κατεστραμμένα κτίρια, μονοπάτια καλυμμένα από πυκνή βλάστηση και μια βαριά σιωπή δημιουργούσαν μια αίσθηση απομόνωσης. Σύμφωνα με τους ντόπιους, το μέρος αυτό είχε συνδεθεί με παράξενα περιστατικά επί δεκαετίες. Πίστευαν πως όποιος τολμούσε να εισέλθει εκεί δεν επέστρεφε ποτέ ο ίδιος, ενώ κάποιοι δεν επέστρεφαν καθόλου. Παρά τους ψιθύρους, οι ερευνητές συνέχισαν, πεπισμένοι πως κάθε φαινόμενο έχει λογική εξήγηση. Καθώς κατέγραφαν την πορεία τους, άρχισαν να παρατηρούν ασυνήθιστα σημάδια. Η θερμοκρασία μεταβαλόταν απότομα, ήχοι ακούγονταν χωρίς εμφανή πηγή και η αίσθηση ότι κάποιος τους παρακολουθούσε γινόταν όλο και πιο έντονη. Οι φακοί φώτιζαν ελάχιστα, αποκαλύπτοντας σκιές που φαίνονταν να κινούνται αυτόνομα. Σε μια στιγμή, η κάμερα κατέγραψε κάτι που πάργωσε την ομάδα. Μια παραμορφωμένη φιγούρα εμφανίστηκε στιγμιαία μπροστά τους, αδύνατο να αναγνωριστεί. Δεν έμοιαζε ούτε ανθρώπινη, ούτε ζωική. Η παρουσία της προκαλούσε έναν πρωτόγονο φόβο. Τότε κατάλαβαν πως οι προειδοποιήσεις ίσως ήταν αληθινές. Κάτι κατοικούσε εκεί. Κάτι αρχαίο και ανησυχητικό. Ίσως ο γιος του δημάρχου να μην χάθηκε ποτέ. Ίσως να τον πήρε ό,τι παραμονεύει στο σκοτάδι.